Πρέπει να γίνει κατανοητό έστω την τελευταία στιγμή, έστω τις τελευταίες 2 εβδομάδες, ότι αποτελούν κρίσιμες εκλογές και για το μέλλον της Ευρώπης, μια Ευρώπη η οποία αλλάζει δραματικά και οφείλει να αλλάξει σε πάρα πολλά μέτωπα. Θα σας πω 2-3-4 προτεραιότητες που εγώ θεωρώ σημαντικές, αλλά και μια Ελλάδα η οποία οφείλουν οι πολίτες να στείλουν κάποια μηνύματα. Οφείλουν να στείλουν ένα ξεκάθαρο μήνυμα αποδοκιμασίας της κυβερνητικής πολιτικής για όλα αυτά τα οποία δεν γίνονται τα τελευταία 5 χρόνια και για όλα αυτά τα δυσάρεστα για την καθημερινότητά μας, τα οποία βιώνουμε και τον τελευταίο 1 χρόνο μετά τις εκλογές του Μαΐου και του Ιουνίου. Πρέπει να υπάρξει ένα μήνυμα ότι η Νέα Δημοκρατία δεν έχει λάβει μια λευκή επιταγή στο να μην απολογείται στο ελληνικό λαό, στο να μην δέχεται κριτική από τους πολίτες. Γι' αυτό και πρέπει να υπάρξει μια ισχυρή δύναμη στην αντιπολίτευση, η οποία θα βάλει φρένο σε αυτή την αλαζονία, την αμετροέπεια και το αίσθημα ότι δεν μας ελέγχει κανένας. Αυτή η ισχυρή αντιπολίτευση και πρέπει και μπορεί να είναι το ΠΑΣΟΚ. Θα πω 2 πράγματα πρώτα όμως για την Ευρώπη, για να πάμε και στα ελληνικά. 4 είναι οι μεγάλες προτεραιότητες αυτή τη στιγμή που έχει η Ευρώπη μπροστά της. Η πρώτη σημαντική έχει να κάνει με την εξωτερική πολιτική και την άμυνα. Εδώ και 2,5 χρόνια εξελίσσεται ένας πόλεμος στην Ουκρανία. Εδώ και 1 χρόνο ένας πόλεμος στη Λωρίδα της Γάζας. Άνθρωποι χάνουν τη ζωή τους, μικρά παιδιά σκοτώνονται, οικογένειες ξεκληρίζονται, μεγάλα μεταναστευτικά ρεύματα. Η Ευρώπη υφίσταται τις οικονομικές συνέπειες και οι λαοί της από αυτούς τους 2 πολέμους. Τι κάνει όμως η Ευρώπη πραγματικά? Παραμένει αδύναμη και αμήχανη παρακολουθώντας τις διεθνείς εξελίξεις. Λειτουργεί ως ουρά των μεγάλων υπερδυνάμεων που κάνουν το γεωπολιτικό παιχνίδι. Μα αυτή την Ευρώπη θέλουμε? Αυτή την Ευρώπη οραματιστήκαμε τα προηγούμενα χρόνια? Εμείς θέλουμε μια Ευρώπη παρεμβατική, μια Ευρώπη η οποία θα έμπαινε μπροστά για να ξεκινήσει ειρηνευτικές διαδικασίες, μια Ευρώπη των λαών και της ευημερίας. Και φυσικά μια Ευρώπη η οποία πρέπει επιτέλους να χαράξει μια στρατηγική τι σχέση θα έχει με την Τουρκία και επιτέλους να βάλει ένα φρένο σε αυτή την προκλητικότητα, την απίστευτη που εκπέμπεται από τον Ερντογάν και την Τουρκία, που πάλι προχτές μετά τη συνάντηση με τον Έλληνα Πρωθυπουργό μίλησε και είπε για de facto διχοτόμηση της Κύπρου. Άρα λοιπόν υπάρχουν μεγάλα ζητήματα όσον αφορά την εξωτερική πολιτική και πρέπει να γίνει άμεσα αναθεώρηση. Όπως φυσικά και πρέπει να προχωρήσουμε άμεσα τη δημιουργία του Ευρωστρατού. Δεν μπορεί η Ελλάδα να μπαίνει σε ένα ράλι εξοπλισμών, υποθηκεύοντας το μέλλον των νεότερων γενεών, χάνοντας δισεκατομμύρια ευρώ που θα μπορούσαν να πάνε στο κοινωνικό κράτος, που θα μπορούσαν να πάνε στην αύξηση των μισθών και των συντάξεων και την ίδια ώρα σύμμαχοί μας στην Ευρώπη να εξοπλίζουν την Τουρκία με όπλα. Άρα λοιπόν Ευρωστρατός και εμπάργκο. Αυτό είναι το πρώτο μεγάλο ζήτημα. Το δεύτερο μεγάλο ζήτημα αφορά την κλιματική αλλαγή ή καλύτερα την κλιματική κρίση. Φίλες και φίλοι, πρέπει να αντιληφθούμε ότι οι ζωές μας αλλάζουν. Ότι η Ελλάδα θα υφίσταται σαν μεσογειακή χώρα, σαν ευρωπαϊκή χώρα, τεράστια φαινόμενα σαν αυτά τα οποία έχει η Θεσσαλία, ο Εύρος, η Βόρεια Εύβοια, η Αττική, η Ρόδος. Τεράστιες πλημμύρες, το καλοκαίρι τεράστιες πυρκαγιές, έλλειψη νερού, λειψιδρία βλέπουμε σε όλα τα ελληνικά νησιά και στην Κρήτη αλλά και στην υπηρετική Ελλάδα και φυσικά μεγάλες χιονοπτώσεις. Άρα λοιπόν πρέπει να πείσουμε την Ευρώπη ότι πρέπει να υπάρξουν μέτρα πρόληψης, μέτρα υποδομής, αναβάθμισης της πολιτικής προστασίας. Πρέπει άμεσα η Ευρώπη να αναλάβει τις πρωτοβουλίες έτσι ώστε να δημιουργηθεί ένα πλέγμα ασφάλειας για τις ζωές μας, για τις περιουσίες μας και για τον πρωτογενή τομέα. Είναι και μία από τις βασικές μου προτεραιότητες. Αν επιλεγώ από τον ελληνικό λαό να εκπροσωπήσω τη χώρα και την παράταξη, να δουλέψουμε για την κλιματική αλλαγή. Τρίτο μεγάλο θέμα αφορά τον πρωτογενή τομέα. Εδώ πρέπει να δούμε την πραγματικότητα που αυτή τη στιγμή συμβαίνει στη χώρα μας. Οι αγρότες, οι κτηνοτρόφοι, οι παραγωγοί, οι μεταποιητές είναι εγκαταλελειμμένοι στη μοίρα τους. Το πρώτο που πρέπει να δούμε είναι η συζήτηση που ξεκινάει την επόμενη χρονιά για τη νέα ΚΑΠ, τις επιδοτήσεις, αλλά να μην μείνουμε μόνο σε αυτό.
πρέπει να υπάρξουν πολιτικές και κίνητρα από την Ευρώπη, ιδιαίτερα για τους νέους αγρότες, τους νέους κτηνοτρόφους, να μείνουν στον τόπο τους, να μείνουν στην επαρχία, να ασχοληθούν με τον πρωτογενή τομέα. Με το ρυθμό που πορευόμαστε, σε λίγα χρόνια ελάχιστοι Έλληνες θα ασχολούνται με τον αγροτικό τομέα. Άρα λοιπόν άμεσα πρέπει να δούμε αυτό το θέμα. Και φυσικά πρέπει να μας εξηγήσουν και τι έγινε τα τελευταία χρόνια. Όχι μόνο ότι δεν αντιμετώπισαν με κανένα μέτρο το τεράστιο κόστος παραγωγής, αλλά να δω τι έγινε και με τον ΟΠΕΚΕΠ. Το 2023 έχασαν 600 εκατομμύρια που θα κατέληγαν στους Έλληνες αγρότες, εξασφαλισμένα χρήματα από την Ευρώπη. Βγήκαν και μας είπαν ψέματα κατά τις αγροτικές κινητοποίησεις ότι τα δεν φταίμε εμείς. Οι Ευρωπαίοι φταίνε που δώσαν λιγότερα χρήματα στην Ελλάδα. Ψέματα. Δώσανε σχεδόν τα ίδια χρήματα και λόγω της ανικανότητάς τους χάθηκαν 600 εκατομμύρια. Και το καπέλο είναι ότι ήρθε πριν από 8 μέρες η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και έθεσε υπό ευρωπαϊκή επιτήρηση τον ΟΠΕΚΕΠ και θα λάβουμε από ό,τι φαίνεται και πρόστιμο 280 εκατομμύρια. Θα μας εξηγήσει και θα μας απαντήσει ο κύριος Μητσοτάκης και ο κύριος Αβγενάκης τι κάνανε 5 χρόνια στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, γιατί αυτή ήταν η κυβέρνηση. Εμείς στο ΠΑΣΟΚ το λέμε ξεκάθαρα. Για μας αποτελεί προτεραιότητας και πυλώνας ανάπτυξης της χώρας ο πρωτογενής τομέας και πρέπει με κάθε τρόπο να στηριχθεί τα επόμενα χρόνια. Τέταρτο σημαντικό θέμα έχει να κάνει με το μεγάλο χάσμα που έχει δημιουργηθεί στο βιωτικό επίπεδο των Ελλήνων σε σχέση με την υπόλοιπη Ευρώπη. Την τελευταία 12ετία πληρώσαμε με το χειρότερο τρόπο εμείς ως Ελλάδα, ως κοινωνία και ιδιαίτερα τα πιο ευάλωτα κοινωνικά στρώματα όλες τις κρίσεις που είχαμε μπροστά μας. Οικονομική κρίση, ενεργειακή κρίση, πανδημία και τώρα κρίση της ακρίβειας. Γιατί δεν είχαμε μια οικονομία ανταγωνιστική. Γιατί δεν είχαμε ένα κράτος που ουσιαστικά θα προστάτευε τους πιο ευάλωτους. Ζήσαμε 12 χρόνια όπου οι μεγάλες και ισχυρές εταιρείες, οι μεγάλοι και ισχυροί επιχειρηματίες κέρδισαν ακόμα περισσότερα χρήματα εις βάρος του ελληνικού λαού που το βιωτικό του επίπεδο έχει μειωθεί. Η αγοραστική δύναμη των Ελλήνων είναι η δεύτερη. Από το τέλος περνάμε μόνο τη Βουλγαρία μεταξύ των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γι' αυτό πρέπει να διεκδικήσουμε άμεσα αναπτυξιακά προγράμματα. Πακέτα όπως ήταν το Ταμείο Ανάκαμψης, που όμως θα πρέπει να τα χρησιμοποιήσουμε με τρόπο δίκαιο προς τους πολίτες. Αυτό που έκανε η Νέα Δημοκρατία με το Ταμείο Ανάκαμψης είναι μόνο μια προσπάθεια να ενισχυθούν μόνο οι λίγοι και οι ισχυροί. Το 1% των επιχειρήσεων που αποτελούν τις τεράστιες εταιρείες στην Ελλάδα έλαβε το 85% των πόρων του Ταμείου Ανάκαμψης. Και το 99% των επιχειρήσεων που είναι οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις στη χώρα μας έλαβε το 15% των πόρων του Ταμείου Ανάκαμψης. Ακόμα και για τα κοινωνικά ζητήματα, για την υγεία, εμείς επιμέναμε και λέγαμε ότι είναι μια χρυσή ευκαιρία να φτάσουν οι πόροι στο 10% και να μπορέσουμε να έχουμε μέτρα υποδομής στα νοσοκομεία και στα κέντρα υγείας ολόκληρης της χώρας για να υπάρξει βελτίωση. Επέλεξαν μόνο το 4%. Και για να πάμε και στο άλλο μεγάλο ζήτημα που αφορά την ενέργεια. Εδώ πρέπει να γνωρίζουν οι πολίτες ότι η λεγόμενη ενεργειακή μετάβαση, η πράσινη μετάβαση, πλέον είναι ένα προνόμιο μόνο για τους 4, 5, 6 μεγάλους παραγωγούς και διαχειριστές ηλεκτρικής ενέργειας στη χώρα μας. Δεν μπορούμε όλοι εμείς να μετέχουμε σε αυτή την ενεργειακή μετάβαση, στη λεγόμενη ενεργειακή δημοκρατία. Γιατί δεν μπορεί κανένας από εμάς να βάλει ένα μικρό φωτοβολταϊκό στη στέγη του. Δεν μπορεί κανένας από εμάς που ασχολείται με τον πρωτογενή τομέα, κανένας αγρότης, κανένας κτηνοτρόφος, να βάλει ένα μικρό φωτοβολταϊκό δίπλα στο χωράφι του, στην κτηνοτροφική του μονάδα και να μηδενίσει το ενεργειακό κόστος και ταυτόχρονα και το κόστος παραγωγής και να κάνουμε τα προϊόντα μας πιο ανταγωνιστικά όσον αφορά και την εξωστρέφεια. Γιατί τους παρακαλάγαμε να φτιάξουν το δίκτυο της ΔΔΕ και δεν έκαναν τίποτα απολύτως. Γιατί θέλουν να συνεχιστεί αυτή η ιστορία με την ενέργεια.
Θα μου πείτε ότι είναι μόνο το Ταμείο Ανάκαμψης το οποίο διαχειρίζεται με τρόπο άδικο. Το ίδιο δεν έκαναν και στην ενέργεια, με τα υπερκέρδη των εταιριών. Το ίδιο δεν κάνουν καθημερινά με τις τράπεζες. Οι τράπεζες που ανακεφαλαιοποιήθηκαν 4 φορές από τον ελληνικό λαό, σήμερα όχι δεν δανειοδοτούν τις επιχειρήσεις, αλλά χρεώνουν όλους μας απίστευτα ποσά σε κάθε τραπεζική συναλλαγή, χωρίς να μπορεί κανένας να τους σταματήσει, συγκεντρώνοντας στο τέλος κάθε έτους απίστευτα κέρδη. Κανένας δεν τους ελέγχει. Και το ίδιο συμβαίνει και με το ζήτημα της ακρίβειας. Έρχονται κάποιες μεγάλες πολυεθνικές και ανεξέλεγκτα ανεβάζουν τις τιμές των προϊόντων στην Ελλάδα σε απίστευτες τιμές, την ώρα που οι ίδιες εταιρείες τα ίδια προϊόντα πουλάνε σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες σε πολύ χαμηλότερες τιμές. Γιατί βλέπουν ότι είναι μια χώρα που δεν έχει ελεγκτικούς μηχανισμούς και δεν έχει και την πολιτική βούληση να υπάρξουν μέτρα που θα οθήσουν και εκτός αγοράς αυτούς που συστηματικά κερδοσκοπούν εις βάρος του ελληνικού λαού. Γι' αυτό δεν έχουν καταφέρει να ελέγξουν το ζήτημα του πληθωρισμού και της τεράστιας αύξησης των τιμών. Και πλέον αυτό έχει μετατραπεί από ζήτημα ακρίβειας που το συζητάγαμε σε κόστος ζωής. Τα βασικά προϊόντα έχουν αυξηθεί, τα είδη τροφίμου έχουν αυξηθεί, οι τηλεπικοινωνίες στην Ελλάδα, οι λογαριασμοί κινητών και σταθερών αυξάνονται, την ώρα που σε ολόκληρη την Ευρώπη οι τιμές τηλεπικοινωνίες υποχωρούν. Για να πάμε στο ζήτημα της στέγασης. 45% έχουν αυξηθεί οι τιμές στα ενοίκια. Το 50% του μισθού των νέων ζευγαριών πηγαίνει στο ενοίκιο. Πώς αυτοί οι άνθρωποι θα κάνουν οικογένεια, πώς θα κάνουν παιδιά, πώς θα αντιμετωπίσουμε το μεγάλο ζήτημα της υπογεννητικότητας. Ακόμα και στην υγεία μας. Η Ελλάδα είναι στη δεύτερη θέση μεταξύ των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μας περνάει η Βουλγαρία μόνο πάλι σε ιδιωτικές δαπάνες υγείας. Οι πολίτες δεν εμπιστεύονται το ΕΣΥ ή περιμένουν επί μήνες για να κάνουν ένα χειρουργείο ή μια εξέταση και πηγαίνουν στον ιδιωτικό τομέα. Αυτό δημιουργεί ένα μεγάλο κόστος όμως για την οικογένεια. Όλα αυτά έχουν δημιουργήσει μια εκρηκτική καθημερινότητα. Γι' αυτό, όπου και να πάμε, μας λένε κάντε επιτέλους κάτι. Εμείς λοιπόν, πέρα από τις προτάσεις του ΠΑΣΟΚ, πέρα από αυτά τα οποία προσπαθούμε τόσα χρόνια και τόσους μήνες να περάσουμε στην ελληνική κοινωνία, πρέπει να πούμε στον κόσμο ότι τώρα είναι η ώρα της απόφασης. Τώρα είναι η ώρα που πρέπει να δημιουργηθεί μια ισχυρή φωνή στην αντιπολίτευση που να βάλει ένα φραγμό σε αυτή την πολιτική η οποία δημιουργεί όλο και περισσότερες ανισότητες στην ελληνική κοινωνία. Και αυτή η δύναμη και μπορεί και πρέπει να είναι το ΠΑΣΟΚ που έχει αποδείξει και ιστορικά αλλά και τα τελευταία χρόνια ότι μπορεί να σταθεί με επάρκεια, με αξιοπιστία και με σοβαρότητα απέναντι στη Νέα Δημοκρατία και στη Βουλή και στην κοινωνία. Και ένας από τους βασικούς λόγους που αποφάσισα και προσωπικά να είμαι υποψήφιος είναι γιατί θεωρώ ότι τώρα είναι η ώρα, μαζί με όλες τις γενιές της παράταξης, να δώσουμε αυτή τη μεγάλη μάχη. Τώρα είναι η ώρα που και εγώ σαν γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής θα μπω στην πρώτη γραμμή του αγώνα με όλους εσάς. Γιατί τώρα είναι η ώρα για τη χώρα ολόκληρη να αποκτήσει μια ισχυρή αντιπολίτευση η οποία θα δώσει τον αγώνα απέναντι στη συντήρηση, απέναντι στην αλαζονία, απέναντι σε αυτό το οποίο πρεσβεύει η Νέα Δημοκρατία όλα αυτά τα 5 χρόνια στην πορεία προς επόμενες εθνικές εκλογές, γιατί στόχος μας είναι να κερδίσουμε αυτήν την πολιτική και τη Νέα Δημοκρατία με τον τρόπο που πολιτεύεται. Γι' αυτό σας καλώ αυτές τις 2 εβδομάδες να δώσουμε τη μάχη όλοι μαζί, όλες τις γενιές της παράταξης, οι οποίοι την κρατήσαμε όρθια σε πολύ δύσκολες εποχές, που δεν συμβιβαστήκαμε αυτό το ιστορικό κόμμα του Ανδρέα Παπανδρέου να κλείσει τον ιστορικό του κύκλο όπως πολλοί προέβλεψαν. Αλλά ξεκινήσαμε όλοι μαζί πριν από 3 χρόνια αυτή τη νέα μεγάλη πορεία αναγέννησης της δημοκρατικής παράταξης, του κινήματος αλλαγής, του ΠΑΣΟΚ. Και είμαστε εδώ, χωρίς να το προβλέπουν πολλοί, να διεκδικήσουμε όχι μόνο να είμαστε, που θα είμαστε, στη δεύτερη θέση στις ευρωπαϊκές εκλογές. Αλλά ο στόχος μας να είναι ότι με το αποτέλεσμα της 9ης Ιουνίου να ανοίξει μια νέα μεγάλη σελίδα στην πολιτική ιστορία του τόπου και κυρίως να δημιουργηθεί
ένα μεγάλο προοδευτικό κοινωνικό ρεύμα που θα δημιουργήσει ελπίδα ξανά στην ελληνική κοινωνία. Και σε αυτό το ρεύμα μπορεί να ηγηθεί το ΠΑΣΟΚ. Θα μας κάνουν συνεχώς και άλλες επιθέσεις. Ήδη μας έχουν στοχοποιήσει και τον πρόεδρο και τα στελέχη, η Νέα Δημοκρατία και τα μηντιακά και οικονομικά συμφέροντα που την στηρίζουν. Γιατί δεν θέλουν μια ισχυρή αντιπολίτευση. Δεν θέλουν ισχυρά κόμματα απέναντι σε αυτήν την πολιτική και στο επιτελικό παρακράτος που έχουν φτιάξει στο Μέγαρο Μαξίμου. Γιατί ξέρουν ότι με το ΠΑΣΟΚ και τις πρωτοβουλίες του Νίκου Ανδρουλάκη ξυλώθηκαν ήδη 3 υπουργοί που ήταν δίπλα στο Μητσοτάκη στο Μέγαρο Μαξίμου. 2 μεγάλες υποθέσεις που προσπαθούν με λυσαλαίο τρόπο να αποκρύψουν την αλήθεια από τον ελληνικό λαό. Και υποκλοπές και δυστυχώς πολύ χειρότερο, η τραγωδία των τεμπών. Θέλουν αντί να απολογούνται για τις πρωτοβουλίες μας και για την κριτική που κάνουμε για την κατάρρευση του Εθνικού Συστήματος Υγείας, να έχουν αντίπαλό τους τον κύριο Κασελάκη, ο οποίος δεν ξέρει καν ποιο είναι το ποσοστό του ΑΕΠ για την υγεία. Θέλουν αντί να απολογούνται ότι 4 χρόνια τώρα τους παρακαλάμε να υπάρξει μια στεγαστική πολιτική για να πέσουν οι τιμές στα ενοίκια και να βοηθήσουμε τους νέους ανθρώπους να κάνουν οικογένεια, θέλουν να συνομιλούν με τον κύριο Κασελάκη, ο οποίος απλά παρουσιάζει το σπίτι του 1,8 εκατομμυρίων ευρώ. Θέλουν από το να απαντάνε στη σοβαρή πολιτική κριτική, να ασχολούνται με το lifestyle, τις φωτογραφίες και ο τρόπο που παρουσιάζεται η πολιτική σήμερα. Εγώ σας λέω ότι η πολιτική θα κερδίσει στο τέλος. Γιατί τα προβλήματα της ελληνικής κοινωνίας είναι τα πολλά και αυτό έχει ανάγκη ο κόσμος. Γι' αυτό σας καλώ να δώσουμε αυτόν τον αγώνα όλοι μαζί, με αξιοπρέπεια, με εντιμότητα, λέγοντας στον ελληνικό λαό την αλήθεια. Και το λέω αυτό γιατί υπάρχουν ακραίες φωνές, ακροδεξιές φωνές που κοροϊδεύουν ξανά τον ελληνικό λαό. Λένε για μισθούς και συντάξεις των 3.000 ευρώ και άλλα, τα οποία του καθιστούν γραφικές περιπτώσεις. Να μην τους πιστέψουν. Η Ελλάδα τα πλήρωσε αυτά τα ψέματα και το λαϊκισμό. Εμείς θα μιλήσουμε τη γλώσσα της αλήθειας, θα υπερασπιστούμε ότι πάνω απ' όλα βάζουμε την πατρίδα και το κάναμε και το κάνουμε και είμαστε μπροστά. Για να πετύχουμε μια μεγάλη, μια ιστορική νίκη και την 9η Ιουνίου το ΠΑΣΟΚ θα είναι ο μεγάλος κερδισμένος των ευρωπαϊκών εκλογών. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή δύναμη και καλό αγώνα σε όλους.